Όχι μόνο κεφάλι. Έβγε. Μαλάκι, ένα τσιγάρο παίζει. Πρέπει να έχω κανένα. Κάτσε να βγάλω. Πάρε καλό, καινούριο. Πολύ κιόλας, μαλάκα. Βουίστον είναι ρε. Ήταν άσο, μαλάκα. Σ' αρέσει. Πρέπει καλό τώρα με τα πρόσφαιρα. 400 είναι. Φίλε κορυφαίο, έτσι. Εντάξει, είναι λίγο καπιστάρι, αλλά... 200 χιλιόδρομα. Που είναι ελαφριά βρούλε είναι αυτά. Πω, φίλε κορυφαίο. Καμιά τζούρα, κάτε λίγο ρε μαλάκα από εδώ, να πεις. Κάτσε μαλάκα. Όπα, όπα. Σε πίσω λίγο. Άσε με λίγο. Έλα πάλι. Ναι, κάνεις άλλο. Το βιντεάκι μετά από 2 ώρες το τσιγάρο έχει τελειώσει το μισό. Έχει τελειώσει το μισό τσιγάρο, είπαμε. Το τσιγάρο μετά από 2 ώρες. Φίλε μαλάκα, αυτό που λέμε το κατούτιο του χώσει τη μουνή της μάνας σου. Όχι, γεια σας. Κι άλλο με έχει αν κολώσει και δεν μπαίνει. Ποιο τσακμάκι δεν κάλυψε, εσύ που ελληνικό... Αυτό πέρα εδώ θέλει ολόκληρη πυρκαγιά νομίζω. Θέλω να το ανάψεις κιόλας λίγο. Σου μπάζει το σώμα. Καίγεσαι, καίγεσαι!